ο συνεχιζόμενος αγώνας εξοπλισμών τεχνητής νοημοσύνης ή AI έχει φαινομενικά εγκαινιάσει μια νέα εποχή τεχνολογικής καινοτομίας και ανάπτυξης του χρηματιστηρίου. Αναμένουμε λοιπόν ότι η αγορά τεχνητής νοημοσύνης θα φτάσει πάνω από $500 εκατομμύρια σε αξία το 2024. Ακόμη και εν μέσω επιβράδυνσης της χρηματοδότησης κεφαλαίων επιχειρηματικού κινδύνου, καθώς οι οργανισμοί σε διάφορους τομείς υιοθετούν την τεχνητή νοημοσύνη για να βελτιώσουν την αποτελεσματικότητα, να μειώσουν το κόστος και να βελτιώσουν τις εμπειρίες των πελατών. Ωστόσο, παιδιά, ο αγώνας τεχνητής νοημοσύνης πυροδότησε μια σειρά από νομικές συγκρούσεις υψηλού προφίλ. Τον Ιανουάριο, η Ομοσπονδιακή Επιτροπή Εμπορίου των ΗΠΑ, η FTC, ξεκίνησε μια έρευνα για εταιρικές συνεργασίες και επενδύσεις με παρόχους τεχνητής νοημοσύνης, με στόχο φυσικά την αξιολόγηση της φύσης των σχέσεών τους και των πιθανών ανταγωνιστικών επιπτώσεων. Αυτός ο έλεγχος τώρα οδήγησε στην αποστολή υποχρεωτικών παραγγελιών σε 5 εταιρείες, ιδίως συμπεριλαμβανομένων των εταιρείων τεχνολογίας που διαπραγματεύονται με μεγάλη κεφαλοποίηση. Όπως είναι, ας πούμε, η Alphabet, η οποία κατέχει σημαντικά μερίδια στην εταιρεία ChatGPT OpenAI. Προσθέτοντας τώρα παραπάνω στο δράμα αυτό, ο Elon Musk, ο διευθύνων σύμβουλος της Tesla και της X, έχει ξεκινήσει αγωγή εναντίον του OpenAI και του διευθύνοντος συμβούλου του Sam Altman. Ο Musk εδώ ισχυρίζεται ότι το OpenAI, που αρχικά χρηματοδοτήθηκε από τον ίδιο υπό την προϋπόθεση ότι παραμένει μη κερδοσκοπικός οργανισμός για δημόσιο όφελος, έχει παρεκκλίνει, λέει, από την αποστολή του, καλλιεργώντας μια σχέση στενή με τη Microsoft σε αντίθεση με την πρόθεση της ιδρυτικής συμφωνίας για πρόσβαση ανοιχτού κώδικα. Ένα άλλο σημαντικό γεγονός ήταν η προβληματική κυκλοφορία του chatbot της Google, Gemini, που επικρίθηκε από τους χρήστες για την παρουσίαση ενός προκατηλημένου μοτίβου απόκρισης. Συλλογικά τώρα, αυτά τα περιστατικά υπογραμμίζουν την απρόβλεπτη φύση της επένδυσης σε μεμονωμένες εταιρείες τεχνητής νοημοσύνης, με πιθανές ρυθμιστικές ενέργειες, νομικές διαφορές και λάθη προϊόντων που θέτουν σημαντικούς μη αντισταθμισμένους κινδύνους. Για τους επενδυτές τώρα, το βασικό στοιχείο είναι η σημασία της διαφοροποίησης στον κλάδο της τεχνητής νοημοσύνης. Ενώ μεμονωμένες εταιρείες μπορεί να αντιμετωπίσουν αναταράξεις, ο κλάδος της τεχνητής νοημοσύνης στο σύνολό του είναι έτοιμος για διαρκή ανάπτυξη. Επομένως, η επένδυση σε θεματικά χρηματιστήρια τεχνητής νοημοσύνης ή ETF μπορεί να προσφέρει έναν τρόπο να αποκτήσετε έκθεση σε ένα ευρύ καλάθι εταιρεών τεχνητής νοημοσύνης υψηλής ανάπτυξης, μετριάζοντας τους κινδύνους που σχετίζονται με τις επενδύσεις μεμονωμένων μετοχών. Όπως έχετε καταλάβει, βρισκόμαστε στα πρώτα στάδια του κύκλου της τεχνητής νοημοσύνης και η σωστή διαφοροποίηση είναι εξαιρετικά σημαντική. Είτε τώρα σε εταιρικά στάδια, είτε σε γεωγραφικές περιοχές, είναι δύσκολο να διαλέξετε έναν ή δύο νικητές τόσο νωρίς. Με ένα θεματικό ETF ακολουθείτε μια ιδέα σε αντίθεση με μια σύνθετη στρατηγική. Είστε στους επενδυτές παγκόσμιας κλίμακας, ένα ενημερωτικό και εκπαιδευτικό κανάλι, στο οποίο μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και μια εγγραφή. Και σήμερα θα μιλήσουμε για κάποια ETF που προσφέρουν έκθεση σε μετοχές εταιρείων βιομηχανίας τεχνητής νοημοσύνης υψηλής ανάπτυξης με διαφοροποιημένο τρόπο. Και θα ξεκινήσουμε με το Global X τεχνητή νοημοσύνη και τεχνολογίας ETF. Είμαστε μάρτυρες, παιδιά, μια στιγμής μαζικής αναστάτωσης. Chip αξίας $3 εκατομμυρίων θα αντικατασταθούν στα κέντρα δεδομένων τα επόμενα λίγα χρόνια για να εξυπηρετήσουν την ταχεία υιοθέτηση της γενετικής τεχνητής νοημοσύνης. Αυτό τώρα παρουσιάζει μια συναρπαστική συνολική αγορά για την Nvidia. Και δεδομένης της πρώτης θέσης τους στα premium chip τεχνητής νοημοσύνης, βλέπουμε να συνεχίζουν να κατέχουν τη μερίδα του λέοντος του χώρου μέχρι το 2030. Για την έκθεση σε τεχνητή νοημοσύνη, το Global X προσφέρει το AIQ, το οποίο παρακολουθεί τον δείκτη τεχνητής νοημοσύνης των μεγάλων δεδομένων index. Η AIQ προσφέρει μια ευρεία και ολοκληρωμένη έκθεση σε ολόκληρη την αλυσίδα αξίας της τεχνητής νοημοσύνης, με έκθεση που καταλήγει να μοιάζει αρκετά με τον δείκτη Nasdaq 100, αλλά έχει μεγαλύτερη κλίση προς την τεχνολογία και την ανάπτυξη μεσαίας κεφαλοποίησης. Εκτός από την Nvidia Corporation τώρα, η AIQ κατέχει επίσης άλλες πρωτοποριακές εταιρείες τεχνητής νοημοσύνης, όπως είναι η Meta Platforms, η οποία σχεδιάζει να χρησιμοποιήσει τα δικά της εσωτερικά chip για να μειώσει την εξάρτηση από τα προϊόντα της πρώτης. Επί του παρόντος, η AIQ βρίσκεται σε περίπου $1,4 δισεκατομμύρια σε περιουσιακά στοιχεία υποδιαχείριση και χρεώνει μια αναλογία εξόδων στα 0,68%.
Μετά συναντάμε το Global X Robotics και Artificial Intelligence ETF, το BODGE. Εκτός τώρα από τους επεξεργαστές τεχνητής νοημοσύνης, η ευρεία στίβα της Nvidia συμπεριλαμβάνει τις λύσεις δικτύωσής της, τοποθετεί αρκετά ελκυστικά όλα αυτά ώστε να δημιουργούν έσοδα σε όλη την αναδυόμενη στίβα υπολογιστών. Εκτός από το υλικό της. Η θέση της Nvidia ενισχύεται από την πλατφόρμα CUDA, η οποία επιτρέπει στους προγραμματιστές τεχνητής νοημοσύνης να αναπτύσσουν αποτελεσματικά φόρτους εργασίας και να εργάζονται με ομάδες GPU. Για να αξιοποιήσει τώρα αυτό το πλεονέκτημα, το άλλο ETF του Global X με θέμα την τεχνητή νοημοσύνη, το BODGE, διαθέτει επί του παρόντος υψηλό 21% κατανομή σε μετοχές της Nvidia. Βλέπουμε λοιπόν το BODGE ως ένα πιο εξειδικευμένο παιχνίδι στον εφαρμοσμένο αυτοματισμό. Εκτός τώρα από τη δυναμική της τεχνητής νοημοσύνης, το θέμα επωφελείται επίσης από βιομηχανικές επενδύσεις που υποστηρίζουν την ευρεία αναβάθμιση της μεταποίησης σε όλες τις Ηνωμένες Πολιτείες. Το επίκεντρο αυτού του ETF δεν είναι μόνο στην Nvidia, αλλά και σε εταιρείες που αναπτύσσουν τεχνητή νοημοσύνη στα προϊόντα και τις υπηρεσίες τους, όπως η Intuitive Surgical Inc. και η Dynatrace Inc. Οι επενδυτές μπορούν να αναμένουν $2,7 δισεκατομμύρια και αναλογία εξόδων 0,69%. Μετά συναντάμε το Global X Data Center Rates και Digital Infrastructure ETF, VPN. Η υψηλή επεξεργαστική ισχύς που απαιτούν οι εφαρμογές τεχνητής νοημοσύνης απαιτεί εξελιγμένη υποδομή, ιδίως με τη μορφή κέντρων δεδομένων επιχειρήσεων. Για να εκτεθούν σε αυτά, οι επενδυτές μπορούν να αγοράσουν τα καταπιστεύματα επενδύσεων σε ακίνητα ή τα REIT που τα κατέχουν ή τα διαχειρίζονται, όπως η Equinix Inc. και η Digital Realty Trust, ή μπορούν να αγοράσουν τις εταιρείες που παράγουν τους διακομιστές και τις δυνατότητες υπολογιστικού νέφους που είναι απαραίτητες για να γίνει αυτό πραγματικότητα, όπως είναι η Super Micro Computer Inc. Ωστόσο, οι επενδυτές μπορούν επίσης να αγοράσουν VPN, το οποίο κατέχει και τις τρεις προαναφερθήσεις εταιρείες και διάφορες άλλες, παρακολουθώντας το Solactive Data Center Rate και Digital Infrastructure Index με αναλογία εξόδων 0,50%. Η κατανάλωση βασικής υποδομής τεχνητής νοημοσύνης προμηνύεται καλά για τις εταιρείες υποδομής cloud και τους κατασκευαστές λογισμικού τεχνητής νοημοσύνης. Με την αυξανόμενη διαθεσιμότητα της υπολογιστικής ισχύως GPU, αναμένεται ότι η υιοθέτηση λογισμικού και εφαρμογών που βασίζονται σε AI θα επιταχυνθεί τις επόμενες ημέρες. Επόμενο, Invesco AI και Next Gen Software ETF, IGPT. Κοιτάζοντας τώρα μπροστά, το 2024 πιστεύουν ότι η τάση της τεχνητής νοημοσύνης θα διερευνηθεί σε εύρος για να συμπεριλάβει επιπλέον τμήματα της αγοράς με νέες τεχνολογικές εξελίξεις, ένα πιο σταθερό περιβάλλον επιτοκίων και τον συνεχή αντίκτυπο των δημοσιονομικών κινήτρων που διευρύνουν την καινοτομία σε πολλούς κλάδους. Για την έκθεση τώρα σε τεχνητή νοημοσύνη, η Invesco προσφέρει το IGPT, το οποίο παρακολουθεί τον δείκτη ανάπτυξης λογισμικού Stocks World AC Next Gen με αναλογία εξόδων 0,60%. Ο δείκτης, ο συγκεκριμένος, στοχεύει 100 εταιρείες από όλο τον κόσμο που παράγουν έσοδα από διάφορες μορφές λογισμικού και τεχνητής νοημοσύνης, όπως αποθήκευση δεδομένων, ρομποτική, αυτόνομα οχήματα, ημιαγωγούς και πλατφόρμες ιστού. Το τρέχον χαρτοφυλάκιο των 100 μετοχών της έχει κλείσει προς εταιρείες ανάπτυξης μεγάλης κεφαλοποίησης, όπως είναι οι γνωστές Nvidia, οι Meta Platforms, οι Advanced Micro Devices, η Alphabet, η Qualcomm, η Intel Corporation και η Adobe Inc. Επόμενο ETF, Roundhill Generative Artificial AI και Technology ETF, το γνωστό CHAT. Το Generate Artificial Intelligence είναι η πιο συναρπαστική τεχνολογική πρόοδος εδώ και χρόνια, με την ικανότητα να μεταμορφώνει τον τρόπο που ζούμε και εργαζόμαστε. Παραμένουμε βέβαια στα πρώτα στάδια υιοθέτησης και βλέπουμε όλους τους επενδυτές να αρχίζουν να αγκαλιάζουν τις εταιρείες που τροφοδοτούν αυτή την τάση. Για παράδειγμα, παιδιά, πώς είναι εφαρμογές το chatbot ChatGPT του Open Artificial Intelligence, το μοντέλο DALL-E από κείμενα σε εικόνα και το μοντέλο Sora από κείμενο σε βίντεο έχουν ευρεία ψυχαγωγική και εμπορική χρήση. Το Artificial Intelligence ETF του Roundhill Chat διαφέρει από τις προηγούμενες επιλογές με την ενεργή διαχείρισή του. Αντί να τηρεί τους κανόνες ενός εξωτερικού δείκτη, το ETF αυτό είναι ελεύθερο να επιλέξει και να σταθμίσει ένα πιο συγκεντρωμένο
επικεντρωμένο χαρτοφυλάκιο υψηλής πεποίθησης με βάση την έρευνα και τη διακριτική ευχέρεια της Roundhill. Επί του παρόντος, οι κορυφαίες συμμετοχές του συγκεκριμένου ETF περιλαμβάνουν την Nvidia, τη Microsoft, την Alphabet, την Adobe, τη Meta και την Advanced Micro Devices. Όπως έχετε καταλάβει, σχεδόν σε όλα είναι και οι περισσότερες ίδιες εταιρείες. Παρά την ενεργό διαχείρισή του τώρα, είναι οριακά πιο ακριβό από τα προηγούμενα ETF, με μια αναλογία εξόδων στα 0,75%. Και το τελευταίο ETF που θα πούμε είναι το eShares Robotics and Artificial Intelligence Multisector. Οι επικρίσεις τώρα λοιπόν των ETF με θέμα την τεχνητή νοημοσύνη στρέφονται συνήθως στις υψηλές αμοιβές και τον κίνδυνο συγκέντρωσης. Όλα τα προαναφερθέντα ETF χρεώνουν μια αναλογία εξόδων 0,60% ή υψηλότερη και πολλά σταθμίζουν τα χαρτοφυλάκια τους υπέρ λίγων κορυφαίων συμμετοχών. Οι επενδυτές που έχουν επίγνωση αυτών των μειονεκτημάτων μπορεί να προτιμήσουν μια εναλλακτική λύση όπως είναι το IRBO, το οποίο προσφέρει μια φθηνότερη και πιο ισορροπημένη προσέγγιση στις επενδύσεις σε τεχνητή νοημοσύνη. Αυτό τώρα το ETF παρακολουθεί το NICE FactSet Global Robotics and Artificial Intelligence Index και χρεώνει μόλις 0,47%. Το σημείο αναφοράς που χρησιμοποιείται σταθμίζει συνολικά 111 εκμεταλλεύσεις εξίσου. Επομένως, σε ένα μεγάλο κατασκευαστή chip όπως είναι η Nvidia, εκχωρείται περίπου η ίδια κατανομή με έναν μικρότερο όπως είναι ας πούμε το ARM Holdings PLC. Επιπλέον το ETF αυτό έχει παγκόσμια εστίαση σε συνολικά 43 αναπτυγμένες ή αναδυόμενες χώρες. Αυτό σημαίνει ότι οι μετοχές των ΗΠΑ αποτελούν μόνο περίπου το 54% του χαρτοφυλακίου της IRBO, προσθέτοντας υψηλότερο βαθμό γεωγραφικής διαφοροποίησης. Την τελευταία πενταετία η IRBO απέδωσε μια ετήσια απόδοση 12,6%. Και κάπου εδώ παιδιά φτάσαμε στο τέλος του σημερινού μας βίντεο και μιλήσαμε για τα 6 από τα καλύτερα ETF Artificial Intelligence για έρευνα, μελέτη και αγορά αν θέλουμε τώρα. Τα λέμε σύντομα με το νέο μας βιντεάκι.